Γεια σας παιδιά, σε αυτό το πρώτο βίντεο θα παίξουμε Car Dealership Tycoon με τον Βασίλη 149 και αυτόν πετάμε. Γεια Βασίλη. Και από ό,τι καταλάβατε παιδιά, θα τον πετάξουμε στο βρένο, εκεί πέρα πάνω. Ακριβώς εκεί. Εκεί είπα. Ένα λεπτάκι να τον πετάξουμε. Σε αυτό το πρώτο βίντεο, αν δεν καταλάβετε, θα κάνουμε συγκρούσεις και θα έχει full πλάκα. Και για εσάς ακόμα. Οπότε πάρτε popcorn επειδή θα κρατήσει 9 λεπτά και μάλλον μπορεί να λέω και πολλά και μόλις τώρα πετάχτηκα εγώ. Και παιδιά, για να κάνουμε το intro, Βασίλη, κάνε κουράδια. Πετάξου. Αου. Και παιδιά, στόχος του βίντεο είναι να το πετάξουμε στα αρένα και να πεθαίνουμε και δυο στα γέλια. Και το είδε και εσείς. Λοιπόν, ξεκινάμε. Και ευχαριστώ πάρα πολύ που με βοηθάτε τόσο πολύ στο κανάλι. Από αυτή τη στιγμή που βγάζει το βίντεο, παίζει το πρώτο μου βίντεο να έχει πάρει 50 προβολές και το short πρέπει να έχει πάρει περίπου στις 10 με 20 κάπου εκεί. Έχω και εγώ κανάλι. Ο Βασίλης 149. Όπα! Ωραία. Κάνε αναστροφή. Έχω 800 και καμία. Και Βασίλη, παρακαλώ κάνε αναστροφή γιατί δεν μπορώ να στέψω εγώ. Έχω κάνει ήδη. Άρα πού είσαι? Να Α, να είσαι. Πάω λίγο παραπάνω graphics. Ωραία, σε βλέπω. Όπα! Θα στείλαμε λίγο. Και παιδιά δεν στείλουμε εκεί πέρα πάνω που κοιτάζω αυτή τη στιγμή. Στο κόκκινο σύννεφα. Για κάποιο λόγο. Κανονικά είναι άσπρα, αλλά δεν πειράζει. Διαφορετικά σου έχει πετάξει την αγώνα βουνό. Και τα παθά όλα. Έλα τέτοια παιδιά. Και σπονάραμε μάξι και τώρα πάμε. Βλέπω τον Τάσο. Δεν σε βλέπω όμως. Τώρα να Ανάσε. πεταχτούμε, όπα! Τον πρώτον έστειλα λίγο. Να περαχτώ στο διάστημα. Αου. Λοιπόν παιδιά, Ωραία, πηγαίνουμε τρία. θα σας έχουμε ιδέα. Αν σας αρέσει αυτό το πρώτο παιχνίδι, θα σας πω το όνομά του. Λέγεται Car Dealership Tycoon και σε αυτό το πρώτο παιχνίδι. Στόχος είναι να αγοράσεις αμάξια και με αυτό εκεί πέρα να διδάσκει να βγάζεις φράγκα, όπως βλέπετε αυτή τη στιγμή τη βγάζω και εγώ. Τώρα μόλις έκανε 2.000 και κάτι. Και να αγοράζετε με καλύτερα αμάξια, να κάνετε events όπως αυτό εδώ πέρα, αυτό εδώ πέρα το pass και άλλα. Αυτή τη στιγμή εγώ έχω καεί λίγο, παίζουμε παλιά. Τον έσκανε το πράγμα. Όπα! Τι μου έστειλες! Ένα λεπτάκι παιδιά, να το κάνουμε πρωί. Και παιδιά τώρα μόλις θα το κάνουμε πρωί και θα τον εκτινόξουμε καλύτερα. Όπα! Απλά πριν δεν φαινόταν γι' αυτό το κάνουμε πρωί. Για να μπορείτε να βλέπετε κι εσείς. Και δώσουμε ένα λεπτό, είναι καλύτερα. Και παιδιά τώρα μόλις έβαλα και full φωτεινότητα για να βλέπετε ακόμη καλύτερα το Βασίλη. Όπα! Τώρα τον έστειλα. Έκανα θρυσίς. Ωραία. Θα πάμε να το στείλουμε. Το στείλουμε λίγο. Άρα να φταίμε πολύ λίγο. Όχι. Πατάς και τα θυμάστε το σπαθητό. Και σε έναν άλλο που θυμάμαι πώς λέγεται, αγώνα. Καλό. Παιδιά τα στείλαμε εκεί μέσα. Εγώ πάρω την τριτάρω. Εν τω μεταξύ, να ξέρετε, εγώ έχω 98 αμάξια. Και εγώ έχω 198. Στο κανάλι μου παίζω και εγώ μερικές φορές βίντεο συλλογή. Ο Μπρόκτορα μόλις έβγαλε ένα λάντα. Από τίποτα άλλο αμάξι, απλά ένα λάντα. Δηλαδή σου βγάλε το αγαπημένο μου αμάξι από τα αγαπημένα και να το. Τελικά θα συγκριθούμε ποτέ ή μπα. Όχι, μόλις το έβαλα. Ναι. Και παιδιά από ό,τι βλέπετε τρέμα πάνω κοντά από 13 εκατομμύρια και πάμε να τον στείλουμε. Βασίλη εδώ. Προχώρα. Λίγο τον Τάσο. Και δεν είπατε τίποτα. Με ανήκει. Ωραία. Βασίλη, βαριέσαι. Δεν ξέρω. Α, ήταν να κάνω σπίτι. Βαριέσαι. Όπα!
Παιδιά, ο Βασίλης με έστειλε τραμόλης και με πάρκαρε κιόλας λίγο. Εν τω μεταξύ, εγώ δεν έπαθα κυριολεξία τίποτα. Και έτσι απλά παιδιά, αντιθέθηκε μάλλον ο ρόλος μας. Αντί να στέλνω εγώ, στα ουράνια πνεύματα ο κύριος μας στέλνει. Ακόμα να τις σκοτεινάσω. Για να πίσω. Κυρίες και παιδιά, θα προλάβουμε στην ευθεία. Να σας ευχαριστούμε. Ωραία, μας στην ευθεία. Ωραία παιδιά, θα τα προλάβουμε μάλλον. Ωραία, να πεταχτώ. Όπα! Παιδιά, αν μέχρι στιγμής σας αρέσει το βίντεο, κάντε like. Και αν θέλετε κάντε και subscribe. Για να πεταχτεί ο Βασίλης στον Άγιο Πέτρο. Και ακόμη δεν έχει πεταχτεί. Λοιπόν, αν κάνετε τώρα subscribe, ο Βασίλης θα πεταχτεί στον Άγιο Πέτρο. Σύντομα, όχι τώρα. Απλά ότι έπαθε λίγα πράγματα. Λίγα ψυχικά, λίγα καρδιακά και παλαιόντας. Λίγα εγκεφαλικά. Λίγα κινητηριστικά και εγγραφή κάντε. Δεν πετάχτηκε στον Άγιο Πέτρο, αλλά όμως έφυγε στον Άγιο Πέτρο. Και πάμε να το στείλουμε ξανά. Ας αρχίσαμε. Και όπως έλεγα, Βασίλη, βαριέσαι. Βασίλη, βαριέσαι. Μάλλον ναι. Τώρα λοιπόν θα το σώσω. Συγγνώμη, τι γίνεται τώρα μόλις. Έλα, κάνε άκρη. Μπράβο, με κόλλησες. Παιδιά, ένα λεπτό. Και παιδιά, επιστρέψαμε. Επειδή ο Βασίλης πριν κάτι έπαθε το... Θα σας πω δεν έπαθε ο Βασίλης, εκκλήσια έπαθε. Και πάμε να συνεχίσουμε. Πάμε. Πάμε. Ακόμη 2 λεπτά. Ναι. Ο Πακόλης η κόρνα. Ωραία, ξεκόλλησε. Γεια σου Βασίλη. Όπα! Εμείς θα πάθαμε όλα και εμείς θα πάθαμε όλα. Όλοι θα πάθανε όλα. Και τώρα παιδιά, ο Βασίλης θα μας πετάξει ήδη στον Άγιο Πέτρο. Θα δείτε τώρα τι εννοώ. Τώρα μόλις κάναμε σούζα και άλλη σούζα, ο Μπροκάμπος έχει κάτι πάνω. Όπα! Τώρα μόλις κάναμε και, πώς το λένε, breakdance. Είναι πάνω. Μπροστά. Εκεί. Όπα, τι έκανες. Μπροστά. Εκεί. Όπα ρε. Και τώρα εμείς το πετάμε το Βασίλη. Πέτα. Σε κοιτάω στην ψυχή. Το χάσαμε για λίγο. Λοιπόν, και θα πετάξουμε μια τελευταία φορά. Και παιδιά πάμε να το στείλουμε. Τρέχα. Και πέτα. Πέρα και γανάτα. Πέτα. Τώρα. Πέτα. I believe I can fly. Δεν γίνεται τίποτα. Και τώρα παιδιά θα τον πετάξουμε. Θα πεταχτείς τελικά εσύ ή όχι. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μας, είστε όλα τα ίδια και εγώ και τα λέμε σύντομα. Bye!